Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι μας. Σήμερα αυτό είναι το πρώτο βίντεο που θα κάνουμε που θα έχει μέσα φωνή. Οπότε λοιπόν, επειδή δεν το έχω τεστάρει ακόμα να δω άμα σας αρέσει που θα έχει φωνή και τέτοια, θα ήθελα να μου πείτε άμα σας άρεσε, δηλαδή από κάτω να γράψετε ένα comment, να μου πείτε μου άρεσε, δεν μου άρεσε κτλ. Οπότε θέλω απλώς αυτή τη γνώμη σας να μου πείτε. Λοιπόν, ποιο είναι το σημερινό tutorial που θα κάνουμε? Θα κάνουμε ένα server με την 2 με τα server files του Icebeats. Οπότε τα server files του Icebeats μπορείτε να τα βρείτε από το κανάλι του. Μπορείτε να πληκτρολογήσετε δηλαδή στο YouTube server file Icebeats, δηλαδή αυτό το όνομα που βλέπετε εδώ. Να το. Μπορείτε να το πληκτρολογήσετε και έτσι μπορείτε να βρείτε τα server files. Επίσης έχει και client και database. Λοιπόν, για τα server files του. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Θα ανοίξουμε πρώτα το VirtualBox, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στο link που θα έχω στο description. Και πατάμε New, Next, BSD, Free BSD version. Και βάλετε ένα όνομα, μπορείτε να το βάλετε Νίκος π.χ. ό,τι θέλετε. Next, εδώ πέρα θα βάλω 512 MB RAM. Next, use an existing hard disk. Και εδώ πέρα θα πατήσουμε αυτό και θα βάλουμε τα server files του Icebeats. Άνοιγμα, next, create. Ωραία, άρα τώρα έχουμε το server μας, ο οποίος είναι απενεργοποιημένος όπως δείχνει και εδώ. Και πατάμε start για να τον ενεργοποιήσουμε. Μισό λεπτάκι, γιατί τώρα τελευταία είχα ένα πρόβλημα με το πως φαίνεται τα server files στο VirtualBox και θέλω λίγο να πατήσω αυτή τη ρύθμιση. Λοιπόν, τι θα μάθουμε σε αυτό το tutorial? Θα μάθουμε τι πρέπει να πατήσουμε, πώς θα τα βάλουμε, δηλαδή πώς θα κάνουμε τα server files να δουλέψουν ώστε να έχουμε το server μας, και ύστερα θα σας δείξω πώς αλλάζουμε το level στο FileZilla, πώς να συνδεθούμε στο FileZilla, στο Navicat και πώς να κάνουμε ένα account με διαφορετικό password από το κανονικό. Ελπίζω στο tutorial να σας καλύψει για τα γενικά που θα χρειαστείτε για να ξεκινήσετε αυτό το server. Λοιπόν, πώς θα κάνουμε το άλλο password εκτός από αυτό που έχει ήδη πάνω ο server? Θα το κάνουμε με το server helper που έχουμε εδώ πέρα. Εγώ έχω το server helper από τον Mufkeksi, αυτόνα, και θα με βοηθήσει να κάνω ένα hash password. Έχει ένα hash generator, οπότε βάζουμε το password και από κάτω θα μας βγάλει ένα hash. Θα το δείτε και εσείς σε λίγο. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας πληροφορήσω πως αυτό το βίντεο θα χωριστεί σε δύο parts. Το πρώτο part θα είναι αυτό που θα βάζουμε αυτό εδώ πέρα που κάνουμε τώρα, δηλαδή που ετοιμάζουμε τα server files ώστε να μπορούμε να τρέξουμε το server μας. Και λοιπόν, το login είναι root και το password είναι Icebeats, αλλά δεν θα το γράψετε με Z, γιατί το Z είναι Y και το Y είναι Z, όπως αυτό συμβαίνει και δεν συμβαίνει βασικά, όπως αυτό δεν συμβαίνει, όμως γίνεται κάτι και με την κάθετο που σου βγάζει παύλα, οπότε θα πατήσετε αυτό που είναι κοντά στα νούμερα που έχετε στο δεξιό μέρος του πληκτρολογίου σας. Ωραία. Λοιπόν, πώς θα ξεκινήσουμε τώρα? Θα πατήσουμε sysinstall, configure, networking, interfaces, no δύο φορές, και θα αλλάξουμε αυτά εδώ πέρα. Θα δούμε το χαμάτσι IP μας, το έχει σώσει αυτό, δεν ξέρω πώς έγινε. Και θα βάλουμε εδώ πέρα το χαμάτσι IP μας στο ένα. Στο gateway θα βάλουμε το χαμάτσι IP μας.
Να σας πληροφορήσω ότι με Enter αλλάζουμε εδώ πέρα τα τέτοια ώστε να σωστούν σωστά. Και εδώ πέρα θα βάλουμε το χαμάτσι IP μας πάλι .100 και το net μας είναι 255.0.0.0.0 και πατάμε OK. Yes, cancel δύο φορές, exit install και ξανά πατάμε τον ίδιο κωδικό, sysinstall, configure, networking, interfaces και τώρα θα πατήσουμε yes και μετά no. Τώρα θα σκανάρει για κάποιους servers εδώ πέρα, από ό,τι θα δείτε. Είναι πολύ γρήγορο. Ας το κλείσω αυτό, δεν θα το χρειαστώ άλλο. Και no εδώ πέρα. Και πάλι βάζουμε τα ίδια στοιχεία που βάλαμε και πριν. Και μισό λεπτάκι να το πληκτρολογήσω. Ok, yes, cancel, exit install. Και τώρα θα πατήσουμε κάθετο σε HTC και τον υπόλοιπο κωδικό με τη FreeStart. Κάθετο σε ταφ σίγμα. Τέλος πάντων αυτό που λέει, ώστε να σωστούν σωστά οι πληροφορίες που του δώσαμε. Και πριν κάνουμε ένα reboot θα πατήσουμε πάνω στην εικονίτσα εδώ κάτω που έχει τις δύο οθονούλες και θα πατήσουμε network adapters και θα αλλάξουμε θα τα αλλάξουμε σε bridge adapter χαμάτσι network interface και πατάμε OK. Και τώρα θα κάνουμε ένα reboot, θα του πάρει μισό λεπτάκι. Ωραία, λοιπόν, στο πρώτο part θα σας δείξω θα σας δείξω πώς να συνδεθείτε και πώς να κάνετε τα server files εδώ πέρα, πώς να τα ετοιμάσετε. Ήδη σας έδειξα πώς να τα ετοιμάσετε και ο χρόνος μας σημαίνει 7 λεπτά και άρα έχουμε άλλα 3 λεπτά για το πρώτο part. Και θα σας δείξω πώς να συνδεθείτε στο FileZilla, δηλαδή πώς να κάνετε ένα νέο connection στο FileZilla και να συνδεθείτε, και πώς να κάνετε και στο Navigat ένα connection και να συνδεθείτε. Λοιπόν, τώρα θα περιμένουμε εδώ πέρα μισό λεπτάκι. Αχ, το είδαμε, δεν μας νοιάζει για τα χρώματά σου. Κόλλησε το ποντίκι. Λοιπόν, το θέμα είναι, αυτό που γίνεται τώρα είναι με το θέμα δεν του αρέσει και τόσο. Μισό λεπτάκι να τα αλλάξω. Ωραία. Ελπίζω τώρα να μην υπάρχει τόσο μεγάλο τρόπο. Λοιπόν, άλλα 2 λεπτά μένουν στο part 1. Ελπίζω να μην ξεχαστώ και να μείνει η μισή λέξη που θα λέω. Ωραία. Λοιπόν, root και ο κωδικός size bits. Και πάλι τώρα θα βάλουμε τον ίδιο κωδικό, κάθετος και τα λοιπά. Ωραία. Και τώρα ερχόμαστε εδώ πέρα και θα ανοίξουμε το FileZilla. Εγώ έχω φτιάξει ήδη ένα connection, εσείς θα πατήσετε νέα τοποθεσία και θα βάλετε αυτό το IP που βλέπετε εδώ και τη θύρα 1337 και θα πατήσετε τύπο σύνδεσης κανονική, πρωτόκολλο SFTP, root και τον κωδικό που είναι IceBits, σύνδεση. Και από ό,τι βλέπετε έχει ανοίξει εδώ πέρα. Μιας και έχουμε συνδεθεί τώρα, ας ανοίξω εδώ πέρα, channel 2 δεν θέλω, channel 1. Βασικά θα το κάνω και στα 3, έτσι και αλλιώς. Και θα σας δείξω πώς θα το κάνετε ώστε να μπορείτε να θα αλλάξετε το localhost, μου φαίνεται, όχι, λάθος, sorry. Θα αλλάξετε, θα σας δείξω τώρα τι θα αλλάξετε για να... Εδώ πέρα που λέει Germany Max Level, το 120 θα το αλλάξετε στο level που θέλετε. Εγώ θα το βάλω στο 250 και θα το σώσω. Ναι. Και τώρα το έχει σώσει αυτό. Πάμε και στο channel 2 να το κάνουμε αυτό. Πάλι config,
προβολή επεξεργασία, ok. Και πάλι θα πάμε εδώ πέρα κοντά